Τα νούμερα αυτά οπωσδήποτε είναι ανησυχητικά. Ο Ιατρικός Σύλλογος Χίου τα λαμβάνει σοβαρά υπόψη. Να θυμίσω ότι υψηλό υλικό φορτίο στα λίβατα είχε φανεί και τις προηγούμενες και στις προηγούμενες μετρήσεις στις 3, στις 9 και στις 16 Μαρτίου. Αυτή τη φορά είναι αρκετά πιο μεγάλο το νούμερο. Θα ήθελα να μην σταθούμε στα νούμερα, να μην το δούμε ποσοτικά, να το δούμε περισσότερο ποιοτικά και να πούμε και να σταθούμε στο μέγεθος, όχι ακριβώς το νούμερο. Θα ήθελα να πω ότι εάν οι μετρήσεις ήταν καθημερινές, όπως γίνεται στις πόλεις οι οποίες έχουν ενταχθεί στο δίκτυο επιδημιολογίας λιμάτων, τότε η αξιοπιστία θα ήταν απόλυτη. Δεν σημαίνει ότι και αυτά τα νούμερα τα οποία ανακοινώνονται δεν είναι αξιόπιστα. Θα πρέπει να τα λάβουμε υπόψη και θα πρέπει να σταθούμε στο γεγονός ότι δείχνουν μια αύξηση του υλικού φορτίου. Ο Ιατρικός Σύλλογος δεν έχει να πει κάτι το καινούριο. Θα επαναλάβει αυτό που λέει συνέχεια. Την εφιστά συνέχεια ο Ιατρικός Σύλλογος την προσοχή στα μέτρα ατομικής υγιεινής και κοινωνικής αποστασιοποίησης. Δεν πρέπει να υπάρξει πανικός με την ανακοίνωση αυτής της ανάλυσης, καθώς αυτή η ανάλυση έρχεται να επιβεβαιώσει τα αυξημένα κρούσματα τα οποία ανακοινώνονται καθημερινά από τον ΕΟΔΗ. Είδαμε ότι ο Μάρτιος έκλεισε με 259 κρούσματα, νομίζω, τα οποία ήταν και τα περισσότερα από την αρχή της πανδημίας. Όχι υπερβολική. Αυτή αποτυπώνεται ουσιαστικά στα λίμματα, έτσι, αυτό εκτιμάται. Ακριβώς αυτό, ακριβώς αυτό. Άρα λοιπόν διαπιστώνουμε κάτι το οποίο μας είναι ήδη γνωστό, επιβεβαιώνουμε λοιπόν κάτι που μας είναι ήδη γνωστό. Καλούμε τον κόσμο να δείξει μια αυξημένη προσοχή. Αντιλαμβανόμαστε την κόπωση μετά από ένα χρόνο πανδημίας, αντιλαμβανόμαστε τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος με την εργασία του. Δεν προερχόμαστε από κάπου αλλού, το αντιλαμβανόμαστε απόλυτα. Λίγη υπομονή ακόμα. Δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε για πόσο ακόμα. Δεν θέλουμε να πέσουμε στην παγίδα αυτών των 2 εβδομάδων που λέμε ξανά και ξανά. Λίγη προσοχή ακόμα και τα καλά τα νέα θα έρθουν.